Συνεχίζουμε το βίντεο, άμα δώσει ο παπάς λαχεία, πας και έχει καλό χέρι. Σου πάει το ευρώ. Δώσ' μου 10 με την ευχή σου να πάρουμε κάνα δώρο. Έχω ακόμα τα περσινά που κέρδισα ένα κλέφτη. Έλα δεσποινά. Κράτησέ τα. Δεν χρειάζεται. Έλα πάμε, άναψε το γλέντι, gentleman. Παπάς βάζει γκολ ο παπάς. Παπάς παίζει μπάλα. Παίζει μπάλα παπάς. Ωραίος. Έχουμε ωραίο πάτερ εδώ στο χωριό μας. Μακάρι να ήταν όλοι σαν αυτόνας. Θα πάμε και στον καλλιτέχνη εδώ, τα κλαρίνα. Έβγα πρώτη να χορέψεις, να σε καμαρώσουμε. Πρώτη μούρη gentleman, είμαστε στη Flamen Live στο κανάλι μας. Γεωργίδες, θέλουν γυναίκες φρόνιμες, θέλουν γυναίκες όμορφες, οι Γεωργίδες, οι Γεωργίδες. Ο Γιώργης είναι κουβάρας και γέρεσε να τον κοιτάς. Όποιο κάτι είναι ροντευτεί, πρέπει καλά να το σκεφτεί. Η Κουρπανίγη. Φύγε από μένα, είναι όλα χαμένα, όλα πια ξεχασμένα, και γεμίλια. Φτάνει, άλλο δεν θέλω, άλλο να υποφέρω, άλλο να υποφέρω, για σένα τώρα πια. Έλα, πάμε. Έλα μεγάλε, δώσε ένα σολάριο. Έλα. Προδόμενα γυμνή, δεν τα θέλω άλλο. Φύγε μια από μένα, βασανό μεγάλο. Προδόμενα γυμνή, δεν τα θέλω άλλο. Φύγε μια από μένα, βασανό μεγάλο. Φύγε από μένα. Live gentleman, live. Και δυο υπός εδώ. Έλα, γεια μας. Έχουμε και τους πύρεις εδώ κάτω. Έλα μεγάλε. Λάλα του. Φορτώστε. Live, γεια μας. Ευχαριστούμε πολύ τον μαέστρο. Γράφω το βίντεο θα πω. Έλα.
Εδώ κάτω από την εκκλησιά, gentlemen, κοιτάξτε την εκκλησιά εκεί, γιουφύρια. Α! Έχει και μέσα. Γιορτάζουμε τον Άγιο Γιώργη σήμερα, gentlemen. Special. Long